μουσική, όπως και το ποδόσφαιρο, έχει στρατηγική. Πάμε να δούμε ποια θα ήταν η ιδανική μουσική εντεκάδα. Όσο για το σύστημα που θα παίζει, δεν τίθεται καν θέμα. 4-4-2. Τερματοφύλακας Beth Ditto των Gossip. Και δεν θα περνάει τίποτα. Center back Mick Jagger. Ο Paolo Maldini της μουσικής. Όταν οι άλλοι σταματάνε, αυτό συνεχίζει. Center back Lemmy. Και όποιος τολμήσει, ας περάσει. Αριστερό back το Watay. Χρειάζεσαι σίγουρα έναν Ιάπωνα στην ομάδα για λόγους marketing. Δεξί back Liam Gallagher. Όσο κολόπεδο χρειάζεται και αφού μπορεί ο Gary Neville στην Manchester United, μπορούν όλοι. Αμυντικό half Tina Turner, Mali Valderrama και αντοχές Gattuso. Δεξί half Brandon Flowers των Killers. Στη μεταμπέκαμ εποχή, όλες οι ομάδες πρέπει να έχουν ένα παίκτη μαγνήτη για τις γυναίκες. Αριστερό half Kylie Minogue, χαμηλό κέντρο βάρους, ντελικάτος παίκτης. Δεκάρι Madonna. Για δεκάρι θες ένα παίκτη diva και αν το όνομα θυμίζει και Maradona, είναι ιδανικό. Center for Tiesto. Κάνει καλές αλλαγές παιχνιδιού και είναι ο υπτάμενος Ολλανδός της ομάδας. Δεύτερο center for Pete Doherty. Αλιτάκος. Δεν ξέρεις αν θα παίξει ή όχι, αλλά στη μέρα του τους έχει όλους. Απλά ελπίζεις να μην γίνει doping control. Προπονητής Timbaland. Ξέρει να βάλει όποιον χρειάζεται στη θέση που χρειάζεται. Πρόεδρος Bono. Υψηλές διασυνδέσεις και πολύ μπλα μπλα. Ό,τι πρέπει για παράγκα.